Σήμερα θα δούμε ένα βίντεο που περιέχει ένα έγκλημα ερωτικής φύσεως. Συνέβη στο Τουσόν της Αριζόνα και μας δείχνει γιατί οι γυναίκες που κατά κανόνα υστερούν μυϊκά σε δύναμη από τους άντρες έχουν πολύ περισσότερο ανάγκη την αυτοάμυνα. Πάμε να δούμε όλο το βίντεο και επιστρέφουμε. Το ζευγάρι που βλέπουμε διατηρεί ερωτική σχέση. Προφανώς μετά από κάποια διαμάχη ο άνδρας έγινε βίαιος. Το βίντεο ξεκινάει εδώ, όπου τον βλέπουμε να έχει ήδη σηκώσει τη γυναίκα και να την μεταφέρει. Ήδη θα πω ότι αν μαθαίνεις αυτοάμυνα θα πρέπει να γνωρίζεις πώς να αντιμετωπίζεις και δυναμικές καταστάσεις, όχι μόνο στατικές. Το να μάθεις πώς αντιδράς εάν κάποιος απλά σε αγκαλιάσει είναι θεμιτό. Γνωρίζεις όμως πώς να αντιδράς εάν σε αγκαλιάσει, σε σηκώσει και επιχειρήσει να σε μεταφέρει ταυτόχρονα? Αν όχι, η αυτοάμυνα που μαθαίνεις δεν είναι ρεαλιστική. Ο άνδρας λοιπόν φτάνει μπροστά από το φράχτη, την πετάει πίσω από αυτόν και κρατώντας ένα μαχαίρι στο δεξί του χέρι τη μαχαιρώνει επανειλημμένα. Είναι μια πολύ δύσκολη επίθεση και λόγω της θέσης του θύματος. Παρ' όλα αυτά η αντιμετώπιση είναι πολύ συγκεκριμένη. Εάν δεν μπορείς να απομακρυνθείς και να κρατήσεις το μαχαίρι μακριά σου, θα πρέπει με κάποιο τρόπο να ελέγξεις το άκρο που το κρατάει. Εδώ δυστυχώς δεν υπήρξε κάποια τέτοια αντίδραση από τη μεριά του θύματος, γι' αυτό και ήρθαν πολλά χτυπήματα. Βλέπουμε επίσης πόσο πάθος είχε και πόσο συναισθηματικά φορτισμένος ήταν ο άνδρας, αφού παρόλο που της κατάφερε τόσα χτυπήματα και ενώ πήδηξε το φράχτη με σκοπό να φύγει, παρέμεινε για να της δώσει λίγα ακόμα. Το περιστατικό δεν έχει τελειώσει. Το βίντεο εδώ προχωρά γρηγορότερα για να κερδίσουμε χρόνο, καθότι μετά από αρκετά δευτερόλεπτα η γυναίκα σηκώνεται και περπατά προς το δρόμο με σκοπό να αναζητήσει βοήθεια. Τελικά καταραίει λίγο παραπέρα. Παρατηρούμε και πάλι πόσος χρόνος πέρασε, παρόλο που δέχτηκε τόσες μαχαιριές μέχρι να καταρρεύσει, κάτι που μας υπενθυμίζει για άλλη μια φορά ότι ακόμα και αν τραυματιστούμε από ένα μαχαίρι, έχουμε κάποιο χρόνο στη διάθεσή μας για να αντιδράσουμε ώστε να αποφύγουμε τα ακόμα χειρότερα. Μετά από λίγο βλέπουμε έναν περαστικό ο οποίος εντοπίζει τη γυναίκα και καλεί βοήθεια με το τηλέφωνό του. Δυστυχώς όμως, παρόλο που η αστυνομία και το ασθενοφόρο κατέφτασαν μετά από λίγο, το θύμα μας δεν τα κατάφερε και υπέκυψε στα τραύματα. Τα τρία μαθήματα που παίρνουμε είναι: πρώτον, μην εμπλέκεσαι σε τοξικές σχέσεις. Στη συντριπτική πλειοψηφία των περιπτώσεων, όταν κάποιος είναι ικανός να φτάσει σε αυτό το σημείο, δεν το κάνει ξαφνικά. Έχουν υπάρξει σημάδια ότι κάτι τέτοιο προμηνύεται. Έχουν υπάρξει σημάδια ότι κάποιος είναι επιθετικός, ότι είναι ικανός να ασκήσει βία. Εάν διακρίνεις κάτι τέτοιο, φύγει από αυτή τη σχέση προτού να είναι αργά. Δεύτερον, εκπαίδευση στην αυτοάμυνα. Οι γυναίκες υστερούν μυϊκά στους άντρες, δυστυχώς, γι' αυτό και πολλές φορές αποτελούν θύματα, ιδίως ενδοοικογενειακής βίας ή ερωτικών εγκλημάτων. Η γνώση αυτοάμυνας μπορεί να σου σώσει τη ζωή. Τρίτον, όπως βλέπουμε σε πάρα πολλά περιστατικά, το να δεχτώ μία ή και πολλαπλές μαχαιριές δεν σημαίνει ότι τελείωσε εκεί η μάχη. Έχω ακόμα χρόνο να αντιδράσω και να αποτρέψω τις ακόμα περισσότερες μαχαιριές. Όσο λιγότερες δεχτείς, τόσο πιο πολλές οι πιθανότητες να ζήσεις, να επιβιώσεις, ακόμα και αν λιποθυμήσεις και βρεθείς στο νοσοκομείο, οι πιθανότητες να σε προλάβουν αυξάνονται δραματικά εάν έχεις μειώσει τον αριθμό των τραυμάτων. Άρα λοιπόν, ακόμα και αν με μαχαιρώσει κάποιος, δεν σταματάω να αμήνομαι, δεν σταματάω να παλεύω για τη ζωή μου.